Καλησπέρα σε όλους. Και πάλι. Ναι, και πάλι, γιατί με κάποιους ήμασταν πάλι εδώ εχθές. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ που μας τιμάτε με την παρουσία σας εδώ. Στο ξεκίνημα της απόψινής βραδιάς θα έχουμε την παρουσίαση ενός project της πρώτης τάξης, όπου υπεύθυνοι καθηγητές είναι ο κύριος Γιωβανόπουλος με την κυρία Φουστέρη. Την παρουσίαση θα κάνει η Μητούλη η Μαρία και η Μανιατάκου η Αγγελική. Και τώρα θα μιλήσουμε για την ασφαλής χρήση του ίντερνετ από παιδιά και εφήβους. Τα ωφέλη της σωστής χρήσης του διαδικτύου. Πληθώρα πληροφοριών. Εύκολη πρόσβαση στις πληροφορίες. Οι μαθητές, ερευνητές των πληροφοριών. Χρήση γρήγορων, αποτελεσματικών και εύκολων. Η χρήση μηχανικών αναζήτησης. Άμεση αποστολή και λήψη αλληλογραφίας. Χρήση σε δημόσιες υπηρεσίες. Εξ αποστάσεως διδασκαλία. Αναζήτηση πληροφοριών και υπηρεσιών. Ψυχαγωγία, παιχνίδια, μουσική. Επαφή με πολιτισμούς άλλων χωρών. Προσωπικά δεδομένα. Τι είναι? Προσωπικά δεδομένα είναι κάθε πληροφορία που σε χαρακτηρίζει, όπως για παράδειγμα το όνομά σου, τη διεύθυνσή σου, το τηλέφωνό σου, η επιδόση στο σχολείο, οι φωτογραφίες σου, η άποψή σου και άλλα. Πώς χρησιμοποιούνται? Η φόρμα που συμπληρώνεις για συμμετοχή στο διαγωνισμό της εταιρείας ηλεκτρονικών παιχνιδιών περιέχει προσωπικά σου στοιχεία, όπως όνομα, τηλέφωνο, διεύθυνση και ηλικία. Το ίδιο συμβαίνει και κατά την εγγραφή σου σε ένα διαδικτυακό online κατάστημα βιβλίων. Το σχολείο σου τηρεί δεδομένα για τους βαθμούς σου και την επίδοσή σου. Ο γιατρός που επισκέφτηκες στηρίζει τις ιατρικές σου εξετάσεις και άλλα σχετικά στοιχεία για την υγεία σου. Ο αθλητικός σύλλογος στον οποίο είσαι μέλος τηρεί τα στοιχεία που έδωσες κατά την εγγραφή σου, καθώς και ιατρικά πιστοποιητικά. Το προφίλ σου στο Facebook περιέχει πληροφορίες για τους φίλους σου, τα ενδιαφέροντά σου, αλλά και άλλες φωτογραφίες σου. Το ηλεκτρικό σου φόρουμ για τη μουσική που ακολουθείς περιέχει στοιχεία για τις μουσικές προτιμήσεις σου και τους καλλιτέχνες που σου ενδιαφέρουν. Ασφάλεια στο ίντερνετ. Η μετάδοση ιών μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου είναι ο συνηθέστερος τρόπος μετάδοσής τους. Οι επικοινωνούν συνήθως στα συνημμένα αρχεία των μηνυμάτων και μολύνουν τον υπολογιστή του χρήστη. Μόλις αυτός ανοίξει το συνημμένο αρχείο. Γι' αυτό μεγάλη προσοχή. Τρόποι αντιμετώπισης. Αντιμετώπιση μόνησης. Όχι απλώς από virus, αλλά internet security. Αν έχετε μολυνθεί από ιό ή αν έχετε κατασκευμένο διαβατικό πρόγραμμα, βάλτε να κάνετε ήδη έλεγχο όλου του σκληρού σας δίσκου, full system scan. Αν βρει τον ιό, θα προβεί αυτόματα σε κατάλληλες ενέργειες, είτε διαγράφοντάς τον, είτε απομονεύοντάς τον από το υπόλοιπο σύστημα. Σε περίπτωση που το αντιβιωτικό σας αδυνατεί να αποκαταστήσει τη ζημιά, μην διαγράψετε κανένα μολυσμένο αρχείο. Επαναλλάξτε μολυσμένα αρχεία με κάποιο άλλο πρόγραμμα, ίσως αυτό να έχει δυνατότητα αποκατάσταση που δεν έχει το πρώτο πρόγραμμα. Προστασία προσωπικών δεδομένων. Ένα κλασικό παράδειγμα, τα email. Ο χρήστης των προγραμμάτων μηνυλογραφίας πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικός και να μην αναφέρει ποτέ σε μηνύματα προσωπικά του στοιχεία, καθώς και αριθμούς πιστωτικών καρτών ή οποιαδήποτε άλλα δεδομένα. Τα mail είναι από τους συνηθέστερους τρόπους των κάθε hackers, οι οποίοι μπορούν να επικλέψουν όλα τα αρχεία.
Γενικά, είναι καλό να αλλάζει τακτικά ο κωδικός πρόσβασης του λογαριασμού email. Η ενδεδειγμένη ενέργεια είναι να κλείνουν άμεσα τα παράθυρα. Σε περίπτωση που αυτό είναι αδύνατον, στο χ πάνω δεξιά προς το μέρος του παραθύρου εναλλακτικού τρόπου είναι. Δεξί κλικ στη γραμμή κατάστασης στο αντίστοιχο εικονίδιο και επιλογή κλείσιμο. Πατώντας ταυτόχρονα Alt και F4 επιλογή από το πληκτρολόγιο που κλείνει το ενεργό παράθυρο. Πορνογραφία. Η πορνογραφία είναι εμπειρός δεδομένη μέσω του διαδικτύου. Το 10% των ιστοσελίδων έχουν ήδη εκδικούν πορνογραφικό υλικό. Το ποσοστό αυτό συνεχώς και αυξάνεται, αφού πολύ απλά η ζήτηση γίνεται μεγαλύτερη. Έρευνες σε παιδιά ευρωπαϊκών χωρών έδειξαν ότι έρχονται σε επαφή με οποιαδήποτε είδος πορνογραφικού υλικού κατά μέσο όρο την ηλικία των 10 χρονών, ενώ περίπου το 35% των χρηστών εκτίθεται ανεπιθύμητα σε εικόνες ή βίντεο πορνογραφικού περιεχομένου. Πρόκειται για μια βιομηχανία η οποία, βάζοντας κατά μέσο όρο το δευτερόλεπτο περίπου $3.000, μειώσει ετησίως κέρδη που ξεπερνούν τα αντίστοιχα μεγάλων εταιριών όπως η Microsoft ή η Google. Δεν είναι κάτι που είναι παράνομο, εφόσον βέβαια οι πρωταγωνιστές των αντίστοιχων αρχείων δεν είναι ανήλικα άτομα. Ωστόσο, τέτοιες ιστοσελίδες είναι απαγορευμένες σε κάποιες χώρες. Πρώτη αριθμός των σελίδων είναι η ΗΠΑ, ενώ 6 στις 9 χώρες με το μεγαλύτερο αριθμό τέτοιων ιστοσελίδων ανήκουν σε ευρωπαϊκό χώρο. Εκφοβισμός στο ίντερνετ. Όρος διαδικτυακός εκφοβισμός, cyberbullying, αφορά τον εκφοβισμό, την απειλή, την ταπείνωση ή την παρενόχληση παιδιών, προεφήβων και εφήβων που δέχονται μέσω της χρήσης του διαδικτύου, κινητών τηλεφώνων είτε άλλων ψηφιακών τεχνολογιών από ομιλικούς τους. Μορφές. Επαναλαμβανόμενη αποστολή ηλεκτρονικών ή τηλεφωνικών μηνυμάτων. Παρέμβαση και παρενόχληση οποιοδήποτε διαδικτυακής δραστηριότητας του ατόμου. Δημιουργία ψεύτικων διαδικτυακών προφίλ. Ίσως σε προσωπικούς διαδικτυακούς λογαριασμούς του ατόμου. Αποστολή φωτογραφιών του ατόμου ή άλλου είδους μαγνητοσκοπημένου υλικού. Αποστολή προσωπικών πληροφοριών του ατόμου σε πολλαπλούς παραλήπτες. Αποστολή απειλητικών μηνυμάτων σε άλλα άτομα, υποκρινόμενοι το άτομο που φοβίζεται. Υποκίνηση τρίτων και διαδικτυακή παρακολούθηση και παρέμβαση του ατόμου. Αντιμετώπιση. Αγνόηση ενοχλητικών μηνυμάτων σε περίπτωση ωστόσο απειλητικών απειλών συνιστάται αναφορά των μηνυμάτων και λήψη προληπτικών μέτρων. Αποκλεισμός του αποστολέα που κλείνει απειλητικά διαδικτυακά μηνύματα. Προειδοποίηση του αποστολέα. Αναφορά του περιστατικού στην αστυνομία είτε σε κάποια αρμόδια υπηρεσία δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Συμβουλές για γονείς. Αν τα παιδιά σας παίρνουν πολύ ώρα στο διαδίκτυο, χρειάζεται να δημιουργήσετε μια ισορροπία μεταξύ του διαδικτύου και άλλων δραστηριοτήτων. Εξετάστε αν το παιδί σας ασχολείται υπερβολικά με το διαδίκτυο. Αναρωτηθείτε αν το αποσπάω από το σχολείο, την υγεία του και τη σχέση με την οικογένειά του και τους φίλους. Εξετάστε τις δικές σας ομάδες συνήθειες. Αν δυσκολεύεστε να ελέγξετε τη χρήση του διαδικτύου, σκεφτείτε ότι είστε ένα από το πιο σπουδαίο μοντέλο ρόλου στο παιδί σας. Δημιουργήστε ένα κατάλογο με τους κανόνες της χρήσης του διαδικτύου από τους εφήβους σας. Θα πρέπει να περιλαμβάνετε τη δική σας ιστοσελίδα που θα είναι εκτός. Μιλήστε για τους online φίλους και τις δραστηριότητές τους, όπως το ρωτάτε και τις άλλες δραστηριότητες. Μάθετε ποια δωμάτια συζητήσουν οι πίνακες μηνυμάτων. Επισκέπτε ο έφηβός σας σε κάθε και σε ποιον μιλάει και αυτά. Ζητήστε από τους εφήβους σας να μην μιλούν σαν νόστους. Αν δείχνει ισχυρά σημάδια εξάρτησης, χρειάζεται βοήθεια από ειδικό. Αν η καταναγκαστική χρήση του διαδικτύου μπορεί να αποτελεί συμπτώματα άλλων προβλημάτων, όπως η κατάθλιψη, ο θυμός και η χαμηλή αυτοεκτίμηση. Διαβάστε το παιδί σας υπέρ της συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Ενθαρρύνετε τα παιδιά σας να δημιουργούν σχέσεις με συνομήλικα παιδιά και αποτρέψτε τα σε αστικές δραστηριότητες. Επιμένετε να σας ενημερώνουν αν επιθυμούν να συναντούν ένα online φίλο. Μιλήστε τους για την πορνογραφία στο διαδίκτυο. Κατευθύνετε τους στις σελίδες για την υγιεινή σεξουαλικότητα. Και τώρα θα δούμε ένα βίντεο των 3 λεπτών. Ο οικιακός υπολογιστής σας είναι ένας εξαίρετος τρόπος πρόσβασης για όλη την οικογένεια σε πληροφορίες, ψυχαγωγία, αγορές, νέα και φίλους.
Και όταν ενημερώνεστε για την ασφάλεια του διαδικτύου, θα έχετε χρήσιμα εργαλεία για την προστασία του υπολογιστή σας. Πρώτα ανοίξτε το πρόγραμμα ασφαλείας για να βεβαιωθείτε ότι οι ρυθμίσεις αυτόματης προστασίας είναι ενεργές και ενημερώνονται αυτόματα. Η προστασία από προγράμματα υποκλοπής και ιούς πρέπει να είναι πάντα ενεργοποιημένη. Ενεργοποιήστε το τείχος προστασίας που βρίσκεται στο κέντρο ασφαλείας του πίνακα ελέγχου. Όσον αφορά στα ηλεκτρονικά μηνύματα, ας δούμε τι πρέπει να προσέχει όλη η οικογένειά σας. Η ανεπιθύμητη αλληλογραφία, διαφημιστικά ή άλλα μηνύματα μπορεί να μειωθεί με τη ρύθμιση των σχετικών φίλτρων στην υψηλότερη ρύθμιση. Όταν εμφανιστεί ανεπιθύμητη αλληλογραφία στα εισερχόμενα, επισημάνετε έτοιμοι για να ειδοποιηθεί ο παροχέας διαδικτύου. Για να μην φιλτράρετε μηνύματα που θέλετε, καταχωρήστε τους γνωστούς σας στο βιβλίο διευθύνσεων. Ορισμένα μηνύματα μπορεί να περιέχουν εφαρμογές ή ιούς που μπορεί να βλάψουν τον υπολογιστή σας. Μην ανοίγετε ποτέ ένα συνημμένο αν δεν γνωρίζετε την προέλευσή του και ρυθμίστε το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο για αυτόματη σάρωση συνημμένων για ιούς πριν τη λήψη. Υπενθυμίστε τους ότι πρέπει να προστατεύουν ονόματα, τηλέφωνα, διευθύνσεις, κωδικούς, πιστωτικές κάρτες και αριθμούς λογαριασμών. Να τα κρατούν μυστικά. Οι απάτες ηλεκτρονικού ψαρέματος μοιάζουν συχνά με επίσημα ηλεκτρονικά μηνύματα από τράπεζα, παροχεία διαδικτύου ή άλλη νόμιμη εταιρεία και προειδοποιούν ότι θα κλείσουν το λογαριασμό σας αν δεν επιβεβαιώσετε τον αριθμό λογαριασμού ή τον κωδικό πρόσβασης. Διαγράψτε αυτά τα μηνύματα και αν δεν είστε βέβαιοι, τηλεφωνήστε σε ένα γνωστό αριθμό της εταιρείας για εξακρίβωση. Πείτε στα παιδιά σας να μην δίνουν το εφόδιο, τη διεύθυνση ή άλλα στοιχεία τους σε άλλους και να μην συναντούν κανέναν χωρίς την έκθεση των γονιών τους. Οι γονείς πρέπει πάντα να γνωρίζουν τι γίνεται. Μάθετε από τα παιδιά σας αν έχουν εμπειρίες από ηλεκτρονικές πιέσεις, εκφοβισμό, ακατάλληλες καταστάσεις ή αν τους ζητήθηκε να συναντήσουν κάποιον. Αν και προγράμματα όπως το λογισμικό γονεϊκού ελέγχου μπορεί να είναι χρήσιμα, δεν υποκαθιστούν τη συμμετοχή του γονέα. Να θυμάστε ότι εφόσον όλη η οικογένεια χρησιμοποιεί τον υπολογιστή, η ηλεκτρονική ασφάλεια αφορά όλους. Κάνετε την ασφάλεια διαδικτύου προτεραιότητα στο σπίτι σας. Να είστε ενήμεροι, εν γνώση και ασφαλείς. Επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας για περισσότερες πληροφορίες. Τέλος. Ακολουθεί η παρουσίαση του project της δευτέρας τάξης του τομέα εφαρμοσμένων τεχνών, όπου ο τίτλος του προγράμματος είναι «Ο Κύπριος ζωγράφος Γεώργιος Πολυδίου Γεωργίου 1901-1972, αναπαραγωγή των έργων στα εγκλωβισμένα Κύπρια έθνη». Το θέμα αφορά τον Κύπριο ζωγράφο Γεώργιο Πολυδίου Γεωργίου και κατά τη διάρκεια της χρονιάς κάναμε την αναπαραγωγή κάποιων από τα έργα του συγκεκριμένου ζωγράφου. Τα έργα αυτά τα βλέπετε να είναι εκτεθειμένα τώρα εδώ στην αίθουσα τη συγκεκριμένη και μπορείτε να τα δείτε πιο καλά στη συνέχεια μετά το τέλος της εκδήλωσης. Θα γίνει παρουσίαση μέσω PowerPoint σε κάποια βασικά στοιχεία της ιστορίας της Κύπρου και στη συνέχεια θα μας μιλήσει ο κύριος Χριστοφυλάκης με 2 λεπτά για τον ζωγράφο. Η μαθήτρια που θα παρουσιάσει είναι η Βαλεντίνα Ιασλανίδη. Wow.
Πανελλήνιο ΕΠΑ Λίμου. Ο Κύπριος ζωγράφος Γιώργης Πολυβίου Γεωργίου, 1901-1982. Αρχαία ιστορία. Η εποχή του χαλκού. Τα πλούσια κατάσματα του χαλκού δημιουργούν ανάπτυξη του εμπορίου